Φίλες και φίλοι, όπως έχω ανακοινώσει από χθες από τα social του σταθμού και σήμερα από νωρίς από το πρωί της εκπομπής, έχω τη χαρά, την τιμή να έχω στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής τον κύριο Παναγιώτη Γεωργιάδη, καθηγητής, δημοσιογράφος και πολιτευτής. Θα μας τα εξηγήσει αναλυτικά ο κύριος Γεωργιάδης, με τον οποίο, επειδή είναι ανήσυχο πνεύμα ο κύριος Γεωργιάδης, τον παρακολουθώ αρκετό καιρό από τα social media και μάλιστα θα σας το πω, η γνωριμία μου με τον κύριο Γεωργιάδη ξεκίνησε μέσω μιας διαφωνίας. Είχαμε μια έντονη διαφωνία, on air που λένε, στα social media, και κάποια στιγμή κάνω εγώ μια αποστροφή και ουσιαστικά τι του λέω: αγαπητέ μου, ξέρεις τι, νομίζω το ότι μας ενώνουν περισσότερα από ότι μας χωρίζουν. Εν πάση περιπτώσει, μιλήσαμε μετά σε πιο ήρεμους τόνους και νομίζω το ότι αντιληφθήκαμε και οι δυο αυτό που είχα πει εγώ από την αρχή, το ότι όντως μας ενώνουν περισσότερα από όσα μας γνωρίζουν. Εκτιμώ πάρα πολύ τον κύριο Παναγιώτη Γεωργιάδη, γι' αυτό και σήμερα θέλησα και προκάλεσα στο να τον έχω καλεσμένο εδώ στην εκπομπή του Ντόμ Βίτο Νοτεώνε, και προκειμένου να συζητήσουμε κάποια θέματα που, δόξα τω Θεώ, μας δίνει ούκο λίγες αφορμές η επικαιρότητα. Αγαπητέ μου Παναγιώτη Γεωργιάδη, να μιλάμε στον ελληνικό, γιατί πάνω απ' όλα είμαστε φίλοι. Παναγιώτη μου, σε καλωσορίζω στην εκπομπή του Ντόμ Βίτο Νοτεώνε και στο Τα Πάντα Όλα Radio. Ευχαριστώ για το πρόλογο, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να έχουμε μια καλή συζήτηση για να βοηθήσουμε τους Έλληνες να μπορέσουν να σκεφτούν και να αποφασίσουν για το τι πρέπει να κάνουν από εδώ και στο εξής, γιατί οι καταστάσεις γίνονται όλο και χειρότερες, όχι καλύτερες. Ναι, θα σε προσυπογράψω αυτό. Λίγο πιο δυνατά σε θέλω μονάχα να μου μιλάς, Παναγιώτη μου. Από πού να το πιάσουμε, από πού να τα αφήσουμε? Ας το πιάσουμε από αυτό, γιατί το είχα προειδεάσει χθες και στο ακροατήριο και μέσω των social και από τη χθεσινή εκπομπή, ότι σήμερα θα κάνω μια εκτεταμένη αναφορά στο θέμα της δικαιοσύνης. Είχα τέτοια ώρα χθες, έδωσα το βήμα και στον πρώην Υφυπουργό Μεταφορών και Υποδομών και τώρα πρόεδρο του Κόμματος Ενώνω, τον κύριο Νικόλα Μαυραγάνη. Μιλήσαμε για τη δικαιοσύνη. Το είπε ξεκάθαρα ο άνθρωπος ότι θεωρώ, λέει, ότι πιέζονται, δέχονται πιέσεις. Εγώ ασχολήθηκα κατά κόρον σήμερα. Προφανώς δεν με άκουσες, γιατί με έχεις ενημερώσει ότι ήσουν καθοδόν, ότι για το θέμα της δικαιοσύνης και σχέση με το έγκλημα. Το έγκλημα είναι έγκλημα, Παναγιώτη Γεωργιάδη, του Ευαγγελισμού των Τεπών. Τι έχεις να πεις για αυτό το πράγμα? Δικαιοσύνη στην Ελλάδα, κράτους δικαίου. Δικαιοσύνη στην Ελλάδα, εγώ θα πω ότι είναι λίγο δύσκολο να την βρούμε. Οι δικαστές έχουν μπερδέψει το ρόλο τους, που είναι να αποδώσουν πρώτα απ' όλα ψυχική ευρωστία και ικανοποίηση στον πληθέντα. Αυτό το πράγμα έχει καταστρατηγηθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Οι δικαστές δεν λειτουργούν μόνο που πρέπει να δώσουν τη δικαιοσύνη, δεν λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο. Λειτουργούν απλώς να δώσουν την ποινή και απλώς να ξεκαθαρίσουν ποιος έφταιγε ή ποιος δεν έφταιγε. Αυτό το πράγμα δεν είναι δικαιοσύνη. Δικαιοσύνη σημαίνει ότι θα προλάβεις κάτι ή θα δώσεις πίσω στον βαλόμενο αυτό το πραγματικά του αξίζει. Έχουμε λοιπόν στη δικαιοσύνη το ζητούμενο, έχουμε το δικάζω, έχουμε το πώς έγινε όλη αυτή η διαδικασία και το αποτέλεσμα. Αυτά τα πράγματα δυστυχώς πάλι δεν υπάρχουν. Η δικαιοσύνη κλείνει τα μάτια της και τα κλείνει με άσχημο τρόπο σε προβλήματα και θέματα που είναι μείζωνος σημασίας και μάλιστα και σε εθνικά ζητήματα μείζωνος σημασίας, τα κλείνει εντελώς. Ακούσαμε κάποια στιγμή την κυρία Σταθέβη, τη μητέρα, που της είπε η ιεροπαγή της ότι κοίταξε να δεις, πήγαινε στην εκκλησία. Δεν είναι δικαιοσύνη αυτό το πράγμα. Ο Άριος Πάγος νοσεί. Νοσεί. Το ίδιο και οι εφέτες έχουν μπερδέψει το ρόλο τους. Είμαι δικαστής. Ναι, είσαι δικαστής. Παρήγαγε λοιπόν και κάνε έργο. Στείλει αυτούς που πρέπει να στείλει στην Κιλοντίνα. Στη δικαιοσύνη. Στη δικαιοσύνη αυτό σημαίνει. Έχεις μπροστά σου τη ζυγαριά. Ζήγησε και πράξε όπως πρέπει να πράξεις. Εδώ βλέπουμε ότι στα μεγαλύτερα και στα πιο σοβαρά αδικήματα και εγκλήματα, εγώ θα τα πω, η δικαιοσύνη στρίβει. Φεύγει. Δεν απαντάει, δεν κάνει κάτι. Θα έπρεπε λογικά πάρα πολύ από εκείνο το κοινοβούλιο που έχουν σήμερα, και το λέω έτσι με πικρία, να είναι στη φυλακή. Πολλοί υπουργοί έπρεπε να ήταν μέσα και είναι έξω. Είναι δικαιοσύνη αυτό το πράγμα?
Ποιος είναι ο σκοπός, ποιο είναι το ζητούμενο και ποιο είναι το αποτέλεσμα. Έκλειψες γιατί, ποιος ο λόγος, και από εκεί πας και χτυπάς και βάζεις στην καμπάνα. Παναγιώτη, δεν μπορούμε βέβαια να αποδείξουμε τίποτα, γιατί θέλουμε να είμαστε και οι δυο σοβαροί και μάλιστα ειδικά σε δημόσιο διάλογο. Δεν μπορούμε σαφέστατα να αποδείξουμε τίποτα, αλλά από τα συμφραζόμενα και τα τεκτενόμενα δίνεται η αίσθηση το ότι καθοδηγείται σκληρά η δικαιοσύνη στην Ελλάδα από την όποια πολιτική ηγεσία. Επηρεάζεται πάρα πολύ από τα πολιτικά τεκτενόμενα. Δηλαδή η δικαιοσύνη κινείται με διαφορετικό τρόπο όταν έχει να αντιμετωπίσει ένα πολιτικό και με διαφορετικό τρόπο αν έχει να αντιμετωπίσει έναν απλό πολίτη. Αυτό που είπε και η κυρία Καριστιανού, ναι. Ενώ θα έπρεπε να είναι ίσα βάρκα, ίσα νερά. Δεν το κάνει αυτό το πράγμα. Υπάρχουν στοιχεία για διάφορα αδικήματα, αλλά κυρίως τα κρατά στα σιτάρια τους. Θα σας θυμίσω ένα πολύ παλιότερο που υπήρχε αεροπαγίτης που ο αδερφός ήταν δικηγόρος και πρόεδρος, αν δεν κάνω λάθος, στο Σύλλογο Δικηγόρων της Αθήνας και αναγκάστηκε ο άνθρωπος να παραιτηθεί και εκείνος να φύγει όταν κάποια στιγμή τον δημοσιεύτηκε τα κακό κείμενα πάνω στην εργασία που έκανε ο αδερφός απέναντι στο σύστημα της νομικής και απέναντι στην λέξη νόμος δικαιοσύνη. Πιστεύεις ότι θα αλλάξει κάτι, είσαι αισιόδοξος? Για να αλλάξει κάτι θα πρέπει αυτός ο οποίος ηγείται, ο υπουργός του εκάστοτε, να μην είναι με τους πολλούς. Δεν έχουμε αυτή τη στιγμή πρωθυπουργούς στην Ελλάδα. Έχουμε διοικητές οι οποίοι τους δίνουν τις εντολές απ' έξω και αυτοί σαν μαριονέτες κάνουν και πράττουν. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή να λειτουργήσει κάτι όταν υπάρχει αυτό το μοντέλο διακυβέρνησης. Αυτό πρέπει να αλλάξει. Παναγιώτη, για την καλύτερη ποιότητα της λήψης εδώ του ήχου, ακούγονται κάποια σκρατσαρίσματα. Φοράς ακουστικά? Ναι, θα το βγάλω. Αν δεν θέλεις να τα βγάλεις, τουλάχιστον κράτα τα με κάποιο τρόπο με το ένα χέρι, γιατί πηγαίνω έρχονται και ακούγεται αυτό το σκρατσάρισμα. Ναι. Τα κρατάω στα θέατα, κοντά. Ωραία, είμαστε κομπλέ τώρα. Να σε πάω σε ένα άλλο θέμα που είναι και των ημερών και ευελπιστώ να τελειώσει με την ψήφιση χθες του νομοσχεδίου. Επί 1,5 μήνα τώρα ασχολούμαστε με τα ομόφυλα ζευγάρια και με το να έχουν και βάση νόμου δικαίωμα να παντρευτούν, να νυφευτούν και να έχουν και το δικαίωμα μάλιστα να υιοθετήσουν παρένθετα ή μη παιδιά. Προσωπική μου άποψη, εσύ θα εκφράσεις τη δικιά σου, θα μου πεις αν συμφωνείς ή όχι. Ασχολούμαστε επί 1,5 μήνα όλη η κοινωνία και η πολιτική ταγή με κάτι το οποίο σχετίζεται με το πολύ, λέω εγώ, 5% της κοινωνίας. Το 95% ασχολείται με κάτι που έχει σχέση με το 5%. Αυτό δεν νομίζω να είναι και καθ' αυτό δημοκρατία. Και νομίζω ότι και στην πράξη του πράγματος εντάξει, δεν θα αλλάξουν τούμπα όλα στην κοινωνία, επειδή θα δοθεί σε μια ισχνή μειοψηφία η δυνατότητα να κάνει και δια νόμου αυτό που προφανώς μπορεί να ήθελε να κάνει, να έχει στο μυαλό της, σε πάση περιπτώσει, να κάνει τόσα χρόνια. Ποια είναι η δικιά σου η άποψη? Ήδη το ψηφίσανε χτες. Η άποψή μου είναι ότι πολλής λόγος για πράγματα τα οποία δεν έπρεπε να υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Υπήρχε ένα σύμφωνο συμβίωσης, νομίζω ήταν αρκετό για αυτούς, για την κοινότητά τους που θέλανε. Δεν χρειάζεται να γίνει τέτοια επισημοποίηση και τέτοιος δώρος σε καθημερινή βάση μαζί με τα κανάλια. Σίγουρα υπήρχαν άλλοι λόγοι αλλίωσης πλέον των χρηστών ηθών της χώρας. Αυτό είναι το ζητούμενο. Δηλαδή, αν κάτσουμε και το δούμε, θα δούμε ότι αρχίζει από εδώ και στο εξής το ξύλωμα των χρηστών ηθών της χώρας μας. Αδιανόητα πράγματα. Γιατί μετά τους ΛΟΑΤΚΙΝς θα έρθουν και η Εκκλησία και οι εισαγωγείς που έρχονται, οι μετανάστες, οι μετανάστες όπως πρέπει να τους πούμε. Θα δούμε λοιπόν ότι όλα αυτά αρχίζουν να επηρεάζουν όλη τη βάση της ελληνικής κοινωνίας. Άρα εδώ πέρα θα αρχίσουμε να είμαστε αλλού για αλλού και άλλοι μεταξύ άλλων. Κρίνεις δηλαδή
το πας ένα βήμα παραπάνω και μου λες ότι, Βαγγέλη, δεν είναι έτσι όπως νομίζεις εσύ, δηλαδή τόσο ανεπαίσθητο, ότι αυτό θα περιοριστεί μονάχα σε αυτό το 5 που λες εσύ, τα 100, όποιο και να είναι, εν πάση περιπτώσει, της συχνής μειοψηφίας, των ανθρώπων, εν πάση περιπτώσει, που έχουν ορίσει να είναι έτσι η ζωή τους αυτόβουλα και να διάγουνε, αλλά ανοίγει ουσιαστικά τον ασκό του αιώλου και για άλλες διεκδικήσεις περίεργες από άλλους. Βέβαια, και αυτός ήταν ο λόγος που ο Πρωθυπουργός της χώρας είχε πιάσει πρεμούρα με αυτό να το κάνει και λίγο πολύ. Μόνο που δεν έκλαιγε προχτές να μας πει ότι αυτοί οι άνθρωποι τους ποδοπατάμε. Ναι. Καθένας δεν θα κάνει στην κρεβατοκάμαρά του, είναι θέμα δικό του. Κανείς δεν πρέπει να την κουβέντα. Από εκεί και πέρα, αν ήταν τόσο πολύ τρελαμένοι ώστε να έχουν κάτι, το σύμφωνο δεν υπαρκούσε. Από εδώ και πέρα αρχίζουν άσχημα χαμπεριά. Που σημαίνει αυτό που ξέραμε, έρχεται η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας μαζί με τα υπόλοιπα 2-3 κομματίδια, γιατί κομματίδια είναι στην ουσία, έτσι. Και σπάνε λοιπόν αυτό το πράγμα. Σπάνε ό,τι γνωρίζαμε πάνω στην οικογένεια, σπάνε ό,τι γνωρίζαμε πάνω στην κοινωνία. Οπότε σου λέει, ναι, μπορείς να κάνεις τι θέλεις. Άρα λοιπόν, γιατί να μην πέσει και το νομικό πλαίσιο κάποια στιγμή. Να μην αλλοιώσουμε και αυτό, ήδη αλλοιωμένο είναι. Αυτό προκαλεί και μία, πώς να το πω, μία θυμηδία, μία μεγάλη απορία στη σκέψη του οποιοδήποτε. Με ποια έννοια το λέω αυτό, Παναγιώτη? Το ότι από αυτά που έχουμε μάθει από τις πολιτικές παρατάξεις στην Ελλάδα, τώρα ένα τέτοιο νομοσχέδιο θα περίμενες να περάσει από κάποιο αριστερόστροφο κόμμα? Λέω εγώ, αν ήταν στην κυβέρνηση, αν ήταν ακόμη κρατεός ο ΣΥΡΙΖΑ και ήταν στην κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ, και γιατί όχι και με ηγέτη, με πρωθυπουργό τον κύριο Στέφανο Κασελάκη, θα περίμενες να περάσει, εν πάση περιπτώσει, από κάποιες αριστερόστροφες δυνάμεις. Τώρα περνάει από μια θεωρητικά συντηρητική παράταξη, και όπως πολύ σωστά είπες, και το συναυτό σαν κομματίδια, και μου έκανε και εντύπωση η στιβαρή στάση του Κουκουέ, που λέει, όχι παιδιά, εμείς δεν συμφωνούμε με αυτά, αυτά είναι παραφύση, δεν είναι καταφύση. Ναι, έτσι είναι. Και εμένα μου έκανε εντύπωση, ήταν σωστή η θέση τους, η οποία ήταν σύμφωνη και με τα υπόλοιπα κόμματα, όπως και με την Ελληνική Λύση, που ήταν και αυτή κάθετη, και τους Σπαρτιάτες και του κ. Νατσιού. Ήταν ένα νομοσχέδιο το οποίο, θα ξαναπώ πάλι, θα ανοίξει άσχημες καταστάσεις σε ό,τι ξέραμε μέχρι σήμερα για την Ελλάδα μας, σε ό,τι ξέραμε μέχρι σήμερα με τα ήθη και τα έθιμά μας. Δυστυχώς έρχεται μια ομάδα μικρή να επιβάλλει στους Έλληνες τι πρέπει να γίνει. Και αυτό θα είναι, πώς το λένε, κομμάτι που θα τα εκμεταλλευτούν πάρα πολύ πολύ έξυπνα οι έξω από εδώ που ελέγχουν μέσα αυτούς εδώ πέρα. Θα δούμε και άλλα παρατράγουδα δηλαδή. Το θέμα είναι ότι δεν είχε κανείς το δικαίωμα, και εδώ φαίνεται η ευτέλεια της κυβέρνησης και των κομμάτων, των άλλων κομματιδίων, να παίρνεις και να ξεφτιλίζεις και να παίζεις με την ψυχή ενός παιδιού. Δηλαδή βγαίνανε κάποιοι και λέγανε, άκουσατε την κυρία Μπακογιάννη, και γελούσα σε μια εκπομπή χθες, ήταν προχθές. Λέει να μην αγαπάνε δύο το παιδί, να τα αγαπάει ένας. Και εγώ θα της έλεγα της κυρίας Μπακογιάννη, αλήθεια, το παιδί πόση διαστροφή πρέπει να έχει από έναν ή από δύο? Πόσα κιλά πρέπει να έχει διαστροφή? Δηλαδή να το εκτελέσουμε εντελώς, να πάρουμε την ψυχούλα του και αφού την κάνουμε πόλη, όπως έλεγε ο Πρωθυπουργός της χώρας, να δώσουμε μια και στο παιδί. Άρα η βάση της κοινωνίας των επόμενων κοινωνιών που έρχονται θα είναι καταστροφική. Θα δημιουργήσουν ένα τρίτο κομμάτι ανθρώπων σκεπτόμενων, που η σκέψη θα είναι άλλοι παπάς, άλλοι τα Ευαγγέλια. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις την Ευαγγέλια. Απόλυτα Παναγιώτη μου. Έτσι, ντροπή τους όμως, ντροπή τους να βγαίνουν και άλλοι για πράγματα. Ότι δύο να αγαπάνε το παιδί είναι καλύτερα. Το παιδί θέλει τη μάνα του και τον πατέρα του. Πρέπει να ξέρουμε κάτι. Αγαπάμε τις γυναίκες μας, έτσι, εμείς είμαστε straight, γιατί τις γυναίκες, γιατί πάντα είχαμε μία μάνα. Και πάνω στη μητρότητα και στη γυναίκα της μάμα, πάνω στη μητρότητα, βλέπαμε και το κομμάτι της γυναίκας μας από τη μάνα μας. Τώρα εδώ κάπου θα μπερδευτούμε, γιατί δεν ξέρουμε ποιος είναι η μάνα και ποιος είναι ο πατέρας. Να σε πάω σε ένα άλλο της εποχής, τις αγροτικές κινητοποίησεις. Καταρχάς, εμένα μου έκανε τρομερή εντύπωση ότι στην αρχή και μετά την τελευταία συνάντηση
που είχαν οι εκπρόσωποι των μπλόκων στο Μαξίμου με τον Πρωθυπουργό. Στην αρχή βγήκε μια περιραίουσα ατμόσφαιρα, μη φανταστείς, από τα κανάλια, έτσι, από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ότι το συζητάνε οι αγρότες και παίρνουν τα κομπιουτεράκια και το ένα και το άλλο. Αλλά τελικά στην πορεία των πραγμάτων αποκαλύφθηκε ότι το ρεπορτάζ ήταν εντελώς διαφορετικό. Με το καλημέρα δηλαδή, οι άνθρωποι δεν συμφώνησαν ή, εν πάση περιπτώσει, αυτά που τους δόθηκαν ως παροχές από τον Πρωθυπουργό της χώρας θεώρησαν ότι είναι πάρα πολύ λίγα σε σχέση με τα πραγματικά προβλήματα και τα οικονομικά που αντιμετωπίζουν, και βέβαια κλιμακώνουν τώρα τις αντιδράσεις τους με αιχμή του δώρατος, ίσως λέω εγώ, την ερχόμενη Τρίτη, που προβλέπω να γίνεται εδώ ένας χαμούλης στην Αθήνα, με την κάθοδό τους με τα τρακτέρ στην Αθήνα, αν το βάζω και αυτό στην κουβέντα μας, Παναγιώτη, στην απάντηση που θα μου δώσεις, εάν δεν βρουν, όπως είπα νωρίτερα εδώ στον αέρα της εκπομπής μου, εάν δεν βρουν 5-6 λεωφορεία εκεί στις Αφίδνες που να τους κλείνουν το δρόμο. Ναι, να το πούμε και αυτό. Αυτά είναι τα κόλπα των κυβερνήσεων. Δεν είμαστε χθεσινοί, δεν περιμένουμε τώρα να περάσουν Άγιο Στέφανο, έτσι. Ναι, μου θύμισε το Σιμίτη με τους ξεφούσκανε τα λάστιχα. Ναι. Άλλο παιδί αυτό που έπρεπε να ήταν στη φυλακή εδώ και χρόνια και απορώ γιατί είναι ακόμα έξω. Ναι. Οι αγρότες καλά κάνουν, ίσως ξυπνήσανε λίγο αργά θα έλεγα. Μια χώρα για να μπορέσει να ζήσει, το πιο βασικό ότι χρειάζεται τροφή. Και τη δίνουν οι αγρότες. Πάρα πολύ ωραία. Τι έχουν κάνει τώρα εδώ πάλι οι παλιοί γνωστοί και τα λέω κομματίδια, γιατί παίζουν τον παπά εδώ και χρόνια. Νέα Δημοκρατία Πασόκ, Πασόκ Νέα Δημοκρατία. Νέα Δημοκρατία Πασόκ, Σύλλογο ΣΥΡΙΖΑ. Ξανά πάλι το ίδιο. Όλοι αυτοί λοιπόν είναι υπεύθυνοι για την κατάδεια που υπάρχει. Και πάλι εδώ θα πιαστώ από αυτό που είπε η κυρία Μπακογιάννη χτες προχτές. Ότι 30 χρόνια τώρα λέει, ψάχνουμε να βρούμε τη διαφορά μας, λέει, από το χωράφι στο ράφι της πωλήσεων των μαγαζιών. Εάν 30 χρόνια καλλιεργούν την ίδια κατάσταση, να τρώνε η ενδιάμεση και να παίρνει η τροφή 3,30-90, δηλαδή να κάνει 3 φορές 30% limit up για να τρώνε 1, 2, 3 και να πηγαίνει στο ράφι με ακριβή τιμή, και θέλει η κυρία Μπακογιάννη 30 χρόνια να το καταλάβει που λέει και έχει και εμπειρία, τότε κακός ήταν ο Πρωθυπουργός, κακός ήταν των εξωτερικών. Έπρεπε να πάει στο σπίτι της, να ασχοληθεί με τα εικόνια της και να κάνει άλλη δουλειά. Άρα λοιπόν τι μας είπε η κυρία Μπακογιάννη? Κοιτάξτε να δείτε, 30 χρόνια εμπειρίας, 30 χρόνια το ίδιο καρναβάλι, το ίδιο πολιτικό καρναβάλι, κοροϊδεύουν τον κόσμο. Αναγκάζεται λοιπόν ο αγρότης τι να κάνει, πολλές φορές ή να μην δουλέψει, ή και ο κτηνοτρόφος, ή να πουλήσουν τα ζώα τους. Αν θυμάσαι πριν 4 χρόνια, 5, πουλάγαν τα γίδια τους γιατί δεν τους έδινε η κυβέρνηση, 5 συγγνώμη, επί ΣΥΡΙΖΑ, δεν τους έδινε η κυβέρνηση λεφτά για να πάρουν τροφές για τα ζώα. Και αναγκαζόντουσαν να πουλήσουν. Μα την ώρα που πουλάς τα ζώα σου, πουλάς και αυτό το οποίο, πώς το λέμε, χρειάζεται για να θρέψεις τον πληθυσμό σου. Το γάλα, το κρέας. Άρα λοιπόν χτυπάνε κέρια σημεία. Η κτηνοτροφία είναι δύσκολη δουλειά. Θέλει γερά χέρια, θέλει γερά άτομα για να δουλέψεις. Τώρα χτυπάνε την γεωργία και τους, τους αγρότες μέσα από τις καιρικές συνθήκες, μέσα από τα προβλήματα. Γιατί βουλιάξαν τη Θεσσαλία, λέω εγώ η ερώτησή μου, πόσο κάλυπτει τη Θεσσαλία σε σύντηση τον Έλληνα, πόσο της 100, μάλλον για αυτό τη βουλιάξαμε και έγινε το ανάχημα για να πάνε τα νερά. Γιατί θέλουμε 4, 5, 6 χρόνια για να μπορέσουμε να κάνουμε το διώξιμο των υδάτων και να ξαναγίνει πάλι καλλιεργήσιμη? Γιατί δεν βάζεις περισσότερα μοντέλα για να βγάλεις περισσότερα χημικά την ημέρα? Γιατί δεν στέλνει το νερό που λένε τώρα οι αγρότες σε σημεία που πραγματικά θα έχει ανοβρία να μαλακώσει το έδαφος για να μπορέσει να λειτουργήσει η φύση και να ζήσουμε? Γιατί έχει σκοπό να περάσει όλα τα σκουπίδια, τα φαγητά, τα σκουλίκια που είναι άλευρα, που είναι χίλια πράγματα. Να το ετοιμάζουν και να βάλετε φωτοβολταϊκά. Γιατί βάζετε φωτοβολταϊκά? Άρα, εάν κάψεις με φωτιές το ένα μέρος, βουλιάξεις το άλλο με νερά, βάλεις φωτοβολταϊκά στο άλλο, πού θα πάει να πάει να σπείρεις? Στην ταράτσα, στο σπίτι σου? Άρα λοιπόν θα έχεις πρόβλημα. Θα μου πεις υπάρχουν εισαγωγές απ' έξω. Εκεί θα πάμε. Σε μια δύσκολη στιγμή τι κάνουμε? Και εδώ βγαίνουν οι παραγωγοί με το λάδι που φωνάζει δεν έχουμε παραγωγή, έχουμε ανοβρία. Νόμος του κράτους αύριο το πρωί. Καμία εξαγωγή αν δεν καλυφθεί το 80% με ελαιόλαδο η ελληνική χώρα. Αντίστοιχα βγαίνει ο Πρωθυπουργός και λέει άλλοι ναι, πρέπει ο άλλος να κάνει εξαγωγή να πάρει λεφτά. Δεν είναι αυτός ο άνθρωπος, πραγματικά μου θυμίζει
Το Βλάντο, τον Παλουκωτή, το 1300, το Δράκουλα, τον Καρπαθιό, που τους καθάριζε, τους παλούκωνε κιόλας. Δεν τον ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή η χώρα του και λέει ενδιαφέρομαι. Και δεν κάνει τίποτα. Βαγγέλη, σε αυτή τη χώρα έχω δώσει πάρα πολλούς νόμους και έχω συνεργαστεί με το κράτος και την κυβέρνηση για θέματα σοβαρά, δύσκολα, με μεγάλη επιτυχία για πολλά χρόνια. Δεν θέλουν να τα κάνουν, δεν ξέρω γιατί. Δεν θέλουν, καταρχάς θα θεωρήσω για την όποια ελληνική κυβέρνηση, Παναγιώτη, για την όποια ελληνική κυβέρνηση, ότι δεν είναι ανθέληνες. Δεν γεννιέται κάποιος ανθέληνας και με όνειρο να κυβερνήσει για να καταστρέψει τη χώρα. Λογικά μιλώντας, να το παραπέψουμε πού, βρε Παναγιώτη? Να το παραπέψουμε σε... Μισό λεπτό. Παρακαλώ. Μισό λεπτό. Παρακαλώ. Γιατί, συγγνώμη, Βαγγέλη, εδώ έχω ενστάσεις. Βάζει τον κόσμο να κάνουν εμβόλια. Με ένα εμβόλιο το οποίο ήταν σχεδόν μη έτοιμο, έτσι, μη δοκιμασμένο όπως έπρεπε, και όχι μόνο τους υποχρέωσε, έβαζε και πρόστιμα. Τώρα που ο κόσμος αρχίζει και σιγά σιγά πεθαίνει, φεύγει, τι κάνει? Γιατί δεν αφήνει να πάρει πίσω το καταδίωκτο, να γελάσουμε? Γιατί τα κλείνει όλα και λέει όχι, θα το κάνεις? Άρα λοιπόν στέλνεις τον κόσμο σου στην ταφή. 1. 2. Λες στο Αιγαίο ότι εντάξει, εγώ με τους Τούρκους θα βοηθήσω την Ελλάδα, και στην ουσία δίνεις πλάι το χέρι σου να πάρουν τα F-16. Και υπόψη είναι εδώ ότι το δεκίπ από κάτω δεν λέει πλέον γκρίζες ζώνες, λέει γαλάζια νερά. Άλλαξε ο Μανολιός και το κάναμε αλλιώς. Κάπως έτσι πάει. Και τι κάνει? Δίνει και τα όπλα πάνω και αποδεσμεύει την Ελλάδα από ό,τι οπλικό σύστημα έχει να πολεμήσει. Ποιος τα κάνει αυτά τα πράγματα? Έδωσε τα πάτρια κάτω πίσω στους Άραβες για βοήθεια. Και εμείς, αν γίνει κάτι, δεν θα πολεμήσουμε. Με τόξα και βέλη. Και ο Άραβας έχει τα λεφτά, αύριο το πρωί να κάνει μια παραγγελία και να τα φέρνει στο σαλόνι του. Εμείς με τι δυνατότητα οικονομική μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Όταν βλέπεις λοιπόν αυτά τα σημεία από έναν άνθρωπο που λέγεται πρωθυπουργός, οι δύο πράγματα δεν πάνε καλά. Ή το μυαλό των ανθρώπων πρέπει πάλι να ξαναμπεί σε λειτουργία, έτσι, ή κάτι δεν δουλεύει σωστά. Είναι όλα ανάποδα. Δεν τα λέω εγώ. Τα κάνει ο ίδιος. Μακάρι να τα έλεγα εγώ από το μυαλό μου και να ήμουν γραφικός. Τα κάνει ο ίδιος. Ναι, πού το παραπέμπουμε όμως? Δηλαδή το παραπέμπουμε σε πολιτική ανοριμότητα και μικρότητα, το παραπέμπουμε σε... Τελεί κατά γράμμα αυτά που του λένε, σκέφτεται μόνο την πάρτη του και τον εαυτό του, δεν τον ενδιαφέρει ο Έλληνας. Αυτό είναι το πράγμα το οποίο εμένα με εξωθεί, με βγάζει στα άκρα, και στο ίδιο μήκος κύματος κάποια στιγμή με την κυρία Μπακογιάννη να αβαντάρει. Ναι, λέει, τι πειράζει, λέει, στην Κρήτη να έρθουν, λέει, κάποιοι, πώς το λένε, αλλοδαποί και να συγγενέψουν με τους κριτικούς. Τους κριτικούς τους ρωτήσατε? Και τελικά, να πω και έτσι μια κακία εισαγωγικά, εκεί στην Κρήτη πάμε καλά, κόμπεβα που λένε οι Ιταλοί, πάμε καλά, σκεφτόμαστε τι κάνουμε. Δηλαδή Κασελάκης, Ανδρουλάκης, Μητσοτάκης, όλα σε άκης και πάμε κατά διαόλου. Να έχουμε άνεση, να είμαστε ανοιχτικοί, ναι, κανένα πρόβλημα, βλέπουμε, αλλά να μην καθαρίζουμε και τελειώνουμε τους εαυτούς μας. Το επόμενο, δηλαδή, συγγνώμη. Όχι, εγώ συγγνώμη, παρακαλώ. Η επόμενη κίνηση ότι ποια θα είναι? Κοροϊδεύει και δεν γίνεται δουλειά. Για να κλείσουμε τα του αγροτικού, πιστεύεις ότι θα δικαιωθούν οι αγρότες? Γιατί εγώ έρχομαι και λέω το ότι έχουν και μία πίεση χρόνου τώρα οι αγρότες, δηλαδή οτιδήποτε άλλο κάνουν σε επίπεδο κινητοποίησεων θα είναι για ένα-1,5 μήνα, ανεξάρτητα με το αν θα δικαιωθούν ή όχι, γιατί εκεί περίπου μέσα Απριλίου, τέλη Απριλίου αρχίζει και η περίοδος της σποράς, έτσι. Πρέπει να επιστρέψουν στα χωράφια, δηλαδή, στη δουλειά τους. Το θέμα είναι ότι υπάρχει μια τακτική που τη γνωρίζουμε χρόνια, η οποία έλεγε το εξής, ότι πόσο θα φωνάξεις, το είχαν αυτό στην πολιτική παλιά, 1 μήνα, 2, 3, μετά τι θα κάνεις, αναγκαστικά θα κάνεις πίσω. Ναι. Θα πρέπει αυτή τη φορά η κατάσταση να είναι καθολική. Όπως είπε και ο πρόεδρος ο Βελόπουλος, γιατί εγώ πολιτεύομαι και με τον Βελόπουλο στην εκκίνηση, τον Ταβός έδωσε μια γραμμή η οποία λέει μειώστε. Εάν μειώσουμε θα έχουμε χειρότερα θέματα. Δηλαδή εδώ πλέον τίθεται κίνδυνος της εθνικής ασφάλειας της χώρας. Και εγώ έχω δουλέψει σε εθνικά θέματα εθνικής ασφάλειας της χώρας υψής της σημασίας, με 101% επιτυχία,
με θέσεις, με προτάσεις που το ελληνικό κράτος άκουσε κατά κεραία και εκτέλεσε κατά γράμμα. Δεν θα μπω σε αυτές, δεν είναι η ώρα και κάποιες δεν χρειάζεται και να τις πω, αλλά το νόημα και πιστεύω και το μήνυμα πάει εκεί που πρέπει να πάει. Η Ελλάδα πρέπει να μείνει όρθια. Αυτή είναι η απάντηση που πρέπει να λάβει ο Πρωθυπουργός. Όσο πιο γρήγορα φύγει, που είναι χλιπαρό να φύγει, τόσο πιο καλύτερα θα είναι. Είναι επικίνδυνος για την Ελλάδα. Ο Πρωθυπουργός που ανεβαίνει Θεσσαλονίκη πάνω στην πρώτη τετραετία που ήταν και λέει ότι ξέρεις τι, το πρώτο πράγμα που θα κάνω θα μπολιάσω τους Έλληνες με άλλους λαούς, αυτός δεν είναι Πρωθυπουργός που ενδιαφέρει η Ελλάδα. Είναι Πρωθυπουργός που εκτελεί εντολές. Τώρα, Γερμανία λέγεται, Αμερική λέγεται, το αφήνω στη δική σας κρίση. Να σε πάω σε λίγο πιο προσωπικά μετερίζια, υπό την έννοια του ότι διατηρείς και την ιδιότητα του εκπαιδευτικού, του καθηγητή. Θέλω λίγο να μιλήσουμε, Παναγιώτη Γεωργιάδη, για την παιδεία. Πώς θα βλέπεις τα πράγματα σε αυτό το κομμάτι? Παιδεία. Ίσως και το κομμάτι αυτό το χθεσινό του ψηφίσματος που αναφέραμε πιο πριν είναι και αυτό το κομμάτι της παιδείας. Παιδεία δεν υπάρχει, μην κοροϊδευόμαστε. Η παιδεία έχει διαλυθεί από το 1900, να διαλύεται το 1987. Θα πάμε στις πάλι ποτέ εποχές Ανδρέου Παπανδρέου. Με τα πρώτα χαρτιά προχώρησαν τότε και λέγανε ότι τα παιδιά έχουν ψυχολογικά θέματα και πρέπει εσείς οι καθηγητές, σαν καθηγητής, να είστε, πώς το λέμε, σε καταστάσεις πολύ πιο επικίνδυνες από ό,τι πρέπει. Τα παιδιά ξεκινάνε από το δημοτικό με βιβλία καινούργια, τα οποία πολλές φορές μέσα δεν είναι όπως πρέπει να είναι γραμμένα. Είναι δυσνόητα και δεν καταλαβαίνουν. Και η προσπάθεια που γίνεται από το σπίτι με τον μαθητή είναι τέτοια ώστε ο μαθητής διαβάζει και δεν καταλαβαίνει τι διαβάζει. Αυτό συνεχίζεται και στο γυμνάσιο. Ο μαθητής δεν καταλαβαίνει τι διαβάζει. Εδώ υπάρχει το παραμύθι, είναι δέπη, έχει πρόβλημα, έχει δυσλεξία, δεν καταλαβαίνει και το πιστεύουν κιόλας. Έχουν κάνει τα παιδιά, εδώ είναι το χάρη, το μεγάλο της ελληνικής κυβέρνησης. Έχουν κάνει τα παιδιά να πιστέψουν ότι ναι, παιδί μου, εγώ έχω πρόβλημα. Άρα δεν μπορώ να αποστηθήσω, δεν μπορώ. Μα δεν έμαθες ποτέ, δεν σου μάθανε ποτέ. Δεν σου μάθανε ποτέ οι δασκάλοι, γιατί πήγε η μαμά και λέγε το παιδί μου πρέπει να πάρει 10, κανόνες να του βάλεις άριστα. Και ο καθηγητής, ο διασκάλης λέγε ναι, αυτόν έχω φασαρία με τη μάνα, 20 θα σου βάλω. Το ίδιο γίνεται και στο γυμνάσιο. Πόσο θέλει ο μαθητής να μην πάρει ένα 20. Άρα λοιπόν τι έχουμε κάνει? Έχουμε κάνει λοιπόν τον καθηγητή μαθητή, τη μητέρα και τον πατέρα βαθμολογητή και τον δάσκαλο μαθητή. Αυτή είναι η παιδεία που φτιάξαμε. Φωνάζω πάνω σε αυτή, τα έχω γράψει, έχω στείλει αναφορές πάνω στο Υπουργείο. Έχω κάνει προσπάθειες και εκεί, μάλιστα την τελευταία φορά μιλώντας στο Πανεπιστήμιο των Φυσικών μέσα στο ίντερνετ, φώναζα και έλεγα στείλτε κοινωνικούς λειτουργούς στα σχολεία να ξεκαθαρίσουμε ποια είναι τα μέτρα και τα σταθμά. Τι κάνει ο ένας και τι κάνει ο άλλος. Τα μπερδέψαμε. Και όντως μέσα σε 48 ώρες μετά την ομιλία σε όλα τα σχολεία της Ελλάδας, το Υπουργείο παρεμπιπτόντως, εδώ δεν ξέρω λειτουργήσε, στείλανε σε όλα τα σχολεία κοινωνικούς λειτουργούς. Καθηγητές, κοινωνικούς λειτουργούς να μπορέσουν να φτιάξουν αυτό το κομμάτι. Τα έχουμε μπερδέψει. Παιδεία δεν υπάρχει. Ο μαθητής, ναι. Συγγνώμη, θες να με ρωτήσεις κάτι? Εγώ συγγνώμη, νόμιζα έχεις ολοκληρώσει. Όχι, συγγνώμη. Θέλω να συνεχίσεις να καταθέτεις την άποψή σου. Ο μαθητής στο σχολείο μέχρι και το γυμνάσιο σου λέει ότι εγώ θέλω 1, 2, 3, 4 μαθηματικά, φυσική και χημεία. Τα άλλα μαθήματα τα αντερεί, τα βγάζει έξω. Αν θέλει ακούει, αν δεν θέλει ακούει. Η σχέση δηλαδή σεβασμού καθηγητή-μαθητή έχει πέσει. Οπότε εκεί πέρα προσπαθείς να δεις πώς μπορείς να τον φέρεις με κάποιον τρόπο στα νερά σου για να μπορέσει να ακούσει, να μάθει κάτι. Το λένε πολλές φορές παιδαγωγικά. Είναι παιδαγωγικός τρόπος. Αυτό είναι μια μεγάλη κοροϊδία. Παιδαγωγικός τρόπος είναι να πάρεις τον μαθητή την ώρα που διδάσκεις και να τον μάθεις. Να σέβεται, να ακούει και να μαθαίνει να προσπαθεί. Όλα τα άλλα είναι παραμύθια της χαριμάς. Αποτέλεσμα λοιπόν ο μαθητής από τα 12 μαθήματα του σχολείου, τα 3-4 ακούει. Τα άλλα ούτε καν τα ακούει ή σου λέει βάλε αυτό ή βάλε κάτι άλλο. Τώρα, ο διαδραστικός πίνακας δεν θα με βοηθήσει. Να με βοηθήσει ένας υπολογιστής να μπορέσω να δείξω κάποια πράγματα εφόσον μπορώ. Δεν έχει κάνει πολιτεία. Κάθε καθηγητής που είναι στην ειδικότητά του, χημικός, φυσικός, μουσικός, θα έχει την αίθουσά του με τα πράγματά του για να κάνει δουλειά.
Το έχουν κάνει? Όχι. Περάσαν δισεκατομμύρια την εκπαίδευση? Ναι. Τι τα κάνανε? Στάχτη και μπουρμπούλ. Πάμε στο Λύκειο τώρα, η ίδια. Και εκεί πέρα πλέον κάπου το μυαλό των μαθητών αλλάζει, επειδή μεγαλώνουν σιγά σιγά, πασχίζουν και βάζουν στόχους. Και πάμε λοιπόν και στα πανεπιστήμια. Στα πανεπιστήμια οι περισσότεροι θα κάνουν 6 χρόνια, αν είχαμε το παλιότερο σύστημα, κάνουν 7-8 αιώνιοι φοιτητές, τώρα είναι 6-7. Τα πανεπιστήμια τα χρησιμοποιούν για άδληση ψήφων και όχι για μόρφωση. Σχολείο πάω να μορφωθώ. Αν δεν θέλω, θα πάω μετά στο καφετέρι, στην καφετέρια ή στο μπαρ. Στο πανεπιστήμιο πάω για να σπουδάσω. Εάν τελειώσω το μάθημά μου, φεύγω και κάνω ό,τι θέλω. Τα έχουν μπερδέψει. Εκεί πάνε λοιπόν οι προέδροι των φοιτητών των κομμάτων και πολλές φορές επηρεάζουν και τη βαθμολόγηση μου στο πανεπιστήμιο και δεν μιλάει κανένας. Εδώ δεν μιλάει κανένας όμως, γιατί όλοι βολεύονται. Και του ΚΚ και της Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ. Αυτά τα ζητήματα λοιπόν δεν ακούω κανέναν να θέλει να τα φτιάξει. Απλά ακούω φωνές και διαμαρτυρίες, όλοι τους θέλουν τα πανεπιστήμια και. Μα τα κολέγια που έχουν έρθει απ' έξω στην Ελλάδα εδώ και χρόνια, που είναι ιδιωτικά, δεν είναι παραφιάδες και κομμάτια των έξω πανεπιστημίων. Ποιο είναι το πρόβλημα, τι αλλάζει, τι χαλάει? Για ποιο πανεπιστήμιο κόπτονται? Κόπτεσαι, παίρνεις τα μαθήματά σου, διαβάζεις, φεύγεις και πας να μπεις να προχωρήσεις. Δεν κάθεσαι 10 χρόνια και κόπτεσαι. Δεν ξέρω. Αυτός είναι ο πραγματικός λόγος δηλαδή των αντιδράσεων. Αυτό μας λες. Ναι, ψάρεμα ψήφων για να έχουμε να λέμε η νεολαία, το Α, το Β, το Γ. Αλλά εδώ υπάρχει ένα ακόμα πιο ωραίο, το οποίο πραγματικά το γελάω και το χαίρομαι. Το χαίρομαι δηλαδή είναι για να μην παρεξηγηθώ, είναι η σφαλιάρα που τρώει το σύστημα το πολιτικό, που μέχρι σήμερα γνωρίζουμε, από τους ίδιους τους φοιτητές. Έτσι, τελειώνουν και φεύγουν και πάνε έξω, ή όσοι μπορούν και φεύγουν και πάνε έξω. Ακόμα και σε χώρες, όχι άμεσα της Ευρώπης, και σε χώρες του πρώην Ανατολικού Μπλοκ. Οπότε κάνουν τη δουλειά τους. Δεν σημαίνει ένα παιδί, εδώ να κάνω μια παρένθεση, δεν σημαίνει ένα παιδί το οποίο σπούδασε στη Ρουμανία σε μια ειδίκευση, ας πούμε, η ιατρική, ή στη Βουλγαρία, δεν μπορεί να γίνει καλός γιατρός σε σχέση με το δικό μας. Είναι μια άλλη καραμέλα του συστήματος που οφείλεται στην έλλειψη μείζωνα σκέψης των περισσότερων, ακόμη και από το χώρο μας. Έτσι, δεν σημαίνει δηλαδή ότι αν το δικό μου το παιδί θα σπούδαζε εκεί, θα γινόταν κακός γιατρός με έναν άλλο που σπουδάζει στη Γερμανία. Έτσι, ο Γιακούπ, όταν έκανε την κίνηση και ήταν ο πρώτος καρδιοχειρουργός που μπόρεσε να βάζει καρδιές και να τις βάζει μπροστά, οφειλόταν στην αντίληψή του και στην εξωτερική του μυαλού του, και όχι στο ότι είχε διαβάσει, άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Άρα λοιπόν, για να γίνεις καλός στο οποιοδήποτε επάγγελμα κάνεις, που σχετίζεται με το κοινωνικό σύνολο, εξαρτάται από την εξωτερικιά σου και την αγάπη σου σε αυτό. Τα άλλα είναι παραμύθια της χαλιμάς για να τρώνε τα συγγράμματα. Δεν ξέρω αν τα πληρώνουν ακόμα στην Ελλάδα οι φοιτητές που παίρνουν, και να διονύζεται μια κατάσταση γιατί φοβούνται ότι, όπως λέγανε παλιά στο πολιτικό της παραμύθι, η Βρυτανία ρίχνει κυβερνήσεις. Δεν ξεχνάμε παλιά πως τρώγανε και τι κάνανε, τα είχαμε δει επί ζούγκλας του Τριανταφυλόπουλου. Κόκκινα χαλιά και πράσινες κορδέλες. Εδώ πέρα πάλι δεν άκουσα τον Πρωθυπουργό να κάνει τίποτα, ούτε τον Υπουργό Παιδείας. Ξαναλέω πάλι, φίλε Βαγγέλη, έχω δουλέψει για λογαριασμό 9 εκατομμυρίων Ελλήνων και έδωσα τα φώτα μου σε διάφορα υπουργεία και σε διάφορα θέματα δύσκολα και επικίνδυνα για τη χώρα. Δεν έχουν να μου πούνε κάτι. Τίποτε απολύτως. Καταλήγοντας, μας είπες ότι πολιτεύεσαι με την ελληνική λύση. Ναι. Να θεωρήσω ότι θα έχουμε και στις επερχόμενες εκλογές, στις επόμενες, και υποψηφιότητα από εσένα. Ναι, κατέβηκα στις εκλογές αυτές στο νότιο κομμάτι, θα τέταρτος στην εκλογική περιφέρεια που είμαι υποψήφιος. Εντάξει, δεν το έτρεξα όπως ήθελα. Ήταν και δικό μου το λάθος. Θα κατέβω σίγουρα την επόμενη πάλι. Έκανα την επιλογή μου. Μ' αρέσει ο τρόπος, το σκεπτικό και το πώς κινείται ο πρόεδρος μας, ο κ. Βελόπουλος, και έκανε να πω σε αυτό το κόμμα. Οπότε παραμένω εκεί και πιστεύω να καταφέρω
να είμαι στη Βουλή την επόμενη εκλογική αναμέτρηση. Εγώ προσωπικά στο εύχομαι και μάλιστα με αφορμής δοθήσεις να πω από τώρα το ότι ανανεώνουμε το ραντεβού μας, το ραδιοφωνικό, εδώ στην εκπομπή του Ντόμ Β των Οτεώνη και στο Τα Πάντα Όλα Radio σε έναν εύθετο χρόνο για να μιλήσουμε για πολλά σίγουρα ενδιαφέροντα που θα έχουν προκύψει, αλλά να εξειδικεύσουμε πιο πολύ και την παρουσία σου στο κόμμα του κ. Κυριάκου Βελόπουλου, αλλά και να μας μιλήσει και για περισσότερα πράγματα για την ελληνική λύση. Έρχονται πολλά πράγματα, να είμαστε ψύχρεμοι για ό,τι θα ακολουθήσει. Παρακολουθούμε τα τεκτενόμενα στην ελληνική λύση και θα είμαστε στις πρώτες γραμμές για να αντιδράσουμε. Μακάρι ο κόσμος να μπορέσει να μας δώσει μεγαλύτερο νούμερο, ώστε να μπορέσουμε να σταματήσουμε αυτόν τον κατήφορο. Θα δούμε, δυστυχώς Βαγγέλη, κράτησε αυτό το οποίο σου είπα, δεν ήταν το νομοσχέδιο. Ήταν το εφαλτήριο της ταφής των χρηστών ηθών αυτής της χώρας και ό,τι γνωρίζαμε μέχρι σήμερα μέσα από το κοινωνικό ιστό της. Έτσι, μαζί με τους ομοφυλόφιλους, μαζί και με το woke σύστημα που έχουμε, να μπαίνουν και να αλλοιώνουν και να ψαρεύουν και να χαλάνε τα συστήματα των χωρών, έρχονται δυστυχώς δύσκολες μέρες. Οψόμεθα να μπορέσουμε να αντισταθούμε υπέρ των Ελλήνων και των παιδιών μας για να γνωρίσουν ίσως όχι καλύτερες, πιο ήρεμες μέρες κοντά σε αυτές που μεγαλώσαμε εμείς με τους παππούδες μας, τους γονείς μας, πράγματα τα οποία σήμερα εξαλείφονται, εξανεμίζονται, εξωστρακίζονται και διαλύονται. Παναγιώτη Γεωργιάδη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σου εύχομαι μια καλή συνέχεια και ένα καλό υπόλοιπο ημέρας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.